Αυτή τη στιγμή... No, it's okay, move on. Περνάμε το London Eye. Τρομερά, Εδώ... On a bike with a friend of ours. Ρε, κάτσε ρε ελληνικά αυτά. Εδώ... Κάτσε, θα τα ακούσει και μικρά παιδιά. Έχουμε τον Θόδωρο, γύρνα ρε. Γεια σου. Εδώ έχουμε τον Χρήστο. Και εδώ έχουμε εμένα. Ω, σιγά! Αυτή τη στιγμή, όπως μπορείτε να δείτε, αυτός ο καλός ανθρωπάκης μας πηγαίνει με το ποδήλατό του. Κοιτάξτε γαμπίτσα, ωραία ένα γαμπόνι άρρωστο. Πού είναι ρε? Ναι. Λοιπόν, εδώ στα αριστερά μας έχουμε το Travelex, 10 pounds. Εδώ μας τη λένε λεωφορείο! Έτσι, έχουμε φάει τέτοιες σκήμες. Τι? Very nice move. Έλα, αυτό είναι το Λαντονάι. Να το, αυτό είναι το μάτι. Φίλο, περνάμε, φίλο. Κάτι, τυράσι. Την κυρέλα. Άστα, εδώ είμαστε τώρα. Ναι. Κάτσε ρε. Θα πάρε εδώ. Δεν ξέρω τι σημαίνει. Μόνο εγώ γιατί το ξέρω. Εκτός του ότι έχουμε ψωλιάσει. Ψωλιάσει. Yeah, the water was Περνάμε ωραία. Παιδιά. Περνάμε. Upload στο YouTube, Είμαστε τέλειοι, δεν έχουμε μυαλό. Είμαστε άρρωστοι με τον Ολυμπιακό.